Φίλες και φίλοι, γεια σας! Μπορεί να είμαι στην Κρήτη, αλλά το ταχυδρομείο έρχεται από την Κύπρο. Σήμερα πήρα ένα πολύ ωραίο δώρο μέσα από το ταχυδρομείο, το βιβλίο της Μαρίας Νεφέλης Ναθαναήλ, «Ταγκό με τον καρκίνο». Είναι η δεύτερη έκδοση του βιβλίου, η οποία έχει βγει στο Λονδίνο φέτος, το 2021, και στην αφιέρωση μου γράφει η Μαρία Νεφέλη Ναθαναήλ, αφιερωμένο εξαιρετικά, λέει, στην αγαπημένη φίλη Θέκλα Πετρίδου. Σου αφιερώνω το βιβλίο ψυχής μου μέσα από την καρδιά μου, λέει η Νεφέλη, Μαρία Νεφέλη. Σου εύχομαι να έχεις ένα όμορφο ταξίδι μέσα από το μονοπάτια της ψυχής μου. Με αγάπη και εκτίμηση, Μαρία Νεφέλη Ναθαναήλ. Είχα ακούσει για τη Μαρία Νεφέλη, βλέπετε εδώ το οπισθόφυλλο του βιβλίου, έχει πολύ ωραίες φωτογραφίες του βιβλίου αυτό. Και γράφει στο πιστόφυλλο η Μαρία Νεφέλη, «Γνωρίζω πως η δημιουργικότητα είναι παντού. Η δημιουργικότητα είναι για όλους. Ένα μανιφέστο για την ψηφιακή εποχή, το ταγκό με τον καρκίνο», βλέπετε το καρκίνο το γράφει «Καρ Παύλα Κίνο», «είναι ένας οδηγός του οποίου το θετικό μήνυμα, οι εικονογραφήσεις, οι ασκήσεις θάρρους και δύναμης και ό,τι εμπεριέχει ο κόσμος μου, ο εαυτός μου, πιστεύω ή θέλω να πιστεύω πως το βιβλίο μου έχει να δώσει μηνύματα, αλλά έχω να πάρω και μαθήματα ζωής από όλους εσάς που θα το διαβάσετε». Λοιπόν, είναι ψυχολόγος η Μαρία Νεφέλη. Ναι. Λοιπόν, είναι ένα βιβλίο το οποίο έχει μέσα, όπως σας είπα και προηγουμένως, πολύ ωραίες φωτογραφίες, γιατί η Μαρία Νεφέλη ασχολείται μεταξύ άλλων και με τη φωτογραφία. Και θέλω να σας διαβάσω ποια είναι η Μαρία Νεφέλη. Ένα λεπτό. Γράφει η Μαρία Νεφέλη. «Όλοι ξέρουμε ότι το ταγκό είναι χορός για δύο. Με ρώτησαν γιατί αυτός ο τίτλος αφού το βιβλίο έχει σχέση με το θέμα υγείας σου. Γράφεις τα αποστάγματα της ψυχής σου και γενικά για τα άσχημα βιώματα και τον πόνο σου. Δεν απάντησα ποτέ, αλλά είπα μόνο. Ξέρω τι έγραψα και γιατί έδωσα αυτό τον τίτλο στο βιβλίο μου. Εξηγούμε. Το ταγκό είναι όντως για δύο. Είναι η ζωή μου, η ψυχή μου. Εγώ χορεύω με τη ζωή. Αυτή με παιδεύει, δηλαδή η ζωή, με χορεύει στο ταψί, άλλοτε με όμορφες στιγμές και άλλοτε, δηλαδή τις περισσότερες στιγμές, με σκοτώνει σιγά και σταθερά πονώντας με φρικτά. Την προσέχω, την παίρνω αγκαλιά και χορεύουμε η ζωή, ο θάνατος και εγώ. Άρα γίνεται ένας γλυκόπικρος πόλεμος ανάμεσα σε μένα, τη ζωή και το θάνατο. Σε ένα λιώτικο ταγκό της ψυχής μου με την καρ κοινωνία, μέσα από τα θρηματισμένα γλυκόπικρα μονοπάτια της. Και να θυμάστε, λέει η Μαρία Νεφέλη, τίποτα δεν είναι πιο δολοφονικό από την απάθεια που μαστίζει τους ανθρώπους. Και τίποτα να μην έχεις, μπορείς να προσφέρεις όσα δεν φαντάζεσαι με όσα δεν έχεις. Μαρία Νεφέλη. Λοιπόν, να δω τι έχω σημειώσει να σας διαβάσω για τη Μαρία Νεφέλη. Στην εισαγωγή. Να δω άλλη μια φωτογραφία της Μαρίας Νεφέλης. Ένα ανήσυχο μυαλό. Όλοι μας φτιάχνουμε ένα λιμάνι για να μας προστατεύει από τη θλίψη της ζωής και τις ασυγκράτητες δυνάμεις του ιδίου μας του μυαλού που συχνά μας ξεπερνά. Με όποιον τρόπο και αν το κάνουμε, μέσα από την αγάπη, τη δουλειά, την οικογένεια, την πίστη, τους φίλους, την άρνηση, το αλκοόλ και τις ουσίες ή τα φάρμακα, το χτίζουμε πέτρα-πέτρα στη διάρκεια όλης μας της ζωής. Ένα από τα πιο δύσκολα προβλήματα είναι να κάνουμε το περιτύχισμα του ψηλό και δυνατό. Πρέπει να αντέχει και να προσφέρει αληθινό καταφύγιο μακριά από τη σαρωτική θύελλα και τον πόνο. Το περιτύχισμα είναι ταυτόχρονα χαμηλό, ώστε να επιτρέπει στη φρεσκάδα του ωκεανού να το ζωντανεύει και να διώχνει τη φυσική τάση για πτελμάτωση. Η τέχνη της ύπαρξης, η τέχνη της ζωής μας δεν είναι για τα συρτάρια, αλλά για να καταγράφεται, να ακούγεται. Κάθε φορά γίνεται μια άγνωστη αναζήτηση του βίου μας. Σε όλα η σύλληψη γίνεται με διαφορετικό τρόπο, τόπο, στιγμή και χρόνο. Είναι μια φλόγα, μια σπίθα. Γι' αυτό και έχουν ανοίξει τα σεντούκια της ζωής μου και ανασύρθηκαν οι μνήμες εδώ.
Έτσι έζησα και έτσι ζω ακόμη έντονα μέσα σε φρικτούς πόνους. Μια ζωή γεμάτη δάκρυα απόρριψης, πόνων, άσχημων καταστάσεων σε πολύ έντονο βαθμό. «Δεν αγάπησα ποτέ μου», λέει η Μαρία Νεφέλη. «Λάτρεψα απευθείας και ας μην παίρνω ό,τι δίνω». Αυτό δεν το έμαθα, γιατί η αγάπη, η λατρεία δεν μαθαίνεται κατά ανάγκη, αλλά την καταχτάς ή παλεύεις να την βρεις από μόνος σου, με σύμμαχο την αγάπη σου στον παντοδύναμο Θεό. Αν καταφέρεις να αγαπήσεις το Θεό που δεν βλέπεις, σημαίνει πως κατάφερες τα πάντα, λέει η Μαρία Νεφέλη στο βιβλίο της «Χορεύοντας με τον καρκίνο». Είναι δύσκολο, αλλά δεν χωράει ποτέ στη σκέψη τον κόσμο ή τη ζωή μιας Νεφέλης, της Μαρίας Νεφέλης, της δικιάς μου ζωής, ότι κάτι είναι ακατόρθωτο. Αν εγώ αντέχω και μπορώ, εσύ γιατί όχι? Χάνω συνεχώς μεγάλες φρικτές μάχες, μα πάλι είμαι εδώ, παρούσα και τιμοπόλετη σε ένα άνισο αγώνα. Παρούσα και τιμοπόλεμη σε έναν άνισο αγώνα. Κάπως έτσι συνεχίζω να ζω, να αισθάνομαι, να γράφω. Η ζωή είναι πανέμορφη και ας είναι φρικτά επώδυνη όπως η δικιά μου. Θυμάμαι πάντοτε ότι είμαι ζωντανή, ίσως και μέσα από τους πόνους, και συνειδητοποιώ ότι ήρθα στη ζωή και πώς διαθέτω την ευλογία να μπορώ να αισθάνομαι. Αυτή τη ζωή δεν θέλω να τη χάσω. Σε ευχαριστώ, Θεέ μου, μοναδικέ μου αληθινέ φίλε, που είσαι πάντοτε δίπλα μου, μέσα μου και παντού. Όχι μόνο επειδή σου το ζητάω. Το είναι μια πολύ ωραία φωτογραφία της Μαρίας Νεφέλης που γράφει «Fly high where there is no pain, misery and injustice». Λέει να πετάς ψηλά εκεί που δεν υπάρχει πόνος, μιζέρια και αδικία. Εγώ και ο εαυτός μου. Να εδώ και άλλες φωτογραφίες της Μαρίας Νεφέλης. Θα ξεκινήσω το ταξίδι της γνωριμίας μας μέσα από μια συνέντευξη που μου είχαν πάρει όταν ήμουν 20, περίπου 29 ετών. Προβληματίστηκαν, είναι καλό να μπει αυτή η συνέντευξη εδώ, μήπως είναι ξεκάρφωτη? Σκέφτηκα. Τη θεωρώ πολύτιμη, γιατί από εδώ θα ενημερωθείς για όσα με αφορούν. Θα μάθεις από τι πάσχω. Όπως έχετε ήδη καταλάβει, η Μαρία Νεφέλη είναι ένα κορίτσι νεαρό, η οποία ταλαιπωρείται από πολύ νωρίς με σοβαρά προβλήματα υγείας. Είναι όμως αγωνίστρια, παλεύει, είναι εδώ και θέλει να μοιραστεί μαζί μας μέσα από το βιβλίο της τις εμπειρίες της, τις σκέψεις της, τους αγώνες της, αλλά και τις νίκες της, θα έλεγα. Σκοπός αυτού του βιβλίου είναι να μεταδώσει αισιοδοξία μέσα από το προσωπικό μου πρόβλημα, την σπάνια ασθένεια που με ταλαιπωρεί και με βασανίζει εξαιρετικά σκληρά. Κάποια μέρα θα με σκοτώσει, αφού αυτός είναι ο σκοπός της, αλλά όχι και ο δικός μου. Εύχομαι να δώσεις βάση σε κάποια σημεία, γιατί θεωρώ απόσταγμα της ψυχής μου, αφού δεν είναι μια απλή συνέντευξη. Η Μαρία Νεφέλη πλέον είναι 35 στα 36 χρόνια. Γεννήθηκε 13 Ιουλίου του 1985. Άρα είναι 10 χρόνια μικρότερη από εμένα η Μαρία Νεφέλη. Είναι 36 χρονών. Τα προβλήματα με την υγεία μου, λέει η Μαρία Νεφέλη, είναι αρκετά σύνθετα, περίπλοκα και μοναδικά, θα έλεγα, αφού μου το λένε κάθε φορά οι γιατροί. Επιπρόσθετα είναι και φρικτά επώδυνα. Η ασθένεια μου είναι η νόσος Αδαμαντιάδη Μπέχτσετ, Neurombechet's Disease and Cancer. Καθηγητές και λέκτορες ρευματολογίας και κλινικής ανοσολογίας του Εργαστηρίου Αυτοανοσίας και Φλεγμονής της Ιατρικής Σχολής του Πανεπιστημίου Κρήτης, σε συνεργασία με το Ινστιτούτο Ανθρώπινης Γονιδιωματικής των Εθνικών Ιδρυμάτων Ερευνών των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, μελετούν την νόσο Αδαμαντιάδη Μπέχτσετ. Η νόσος χαρακτηρίζεται από ποτροπιάζουσες φλεγμονές σε βασικά ζωτικά όργανα και σε άλλα λιγότερο σημαντικά, όπως η βλενογόνη του στόματος και των γεννητικών οργάνων, το δέρμα, τα μάτια και τα αγγεία. Τα σημαντικά ζωτικά όργανα είναι ο εγκέφαλος, τα νεφρά, το ύπαρ, οι πνεύμονες, η καρδιά, η σπλήνα, ο ροδόχος κύστη, τα μάτια, η άνω και κάτω κοιλία, γενικότερα, και το γιαγαστρεντερικό σύστημα. Έπειτα από ανάλυση ολόκληρου του γονιδιώματος σε ασθενείς με την νόσο, βρέθηκαν νέα γονίδια που συμβάλλουν στην παθογένεια, λέει εδώ τα γονίδια, και λέει με ποιο γονιδιακό τρόπο έχει βρεθεί αυτό. Η ασθένεια αυτή σχετίστηκε με μειωμένη κινητικότητα των μονοκυττάρων, ενισχύοντας την υπόθεση ότι η μειωμένη αντίδραση του νοσοποιητικού συστήματος σε λοιμώξεις πιθανώς να σχετίζεται με την ανάπτυξη της νόσου. Προκαλεί επίσης διάφορες κακοήθειες με επιθετική μορφή, όπως λευχαιμία και όγκος. Έτσι της δίνουν το όνομα φυσικών φωνιάδων.
Για κακή μου τύχη, λέει η Μαρία Νεφέλη, η ασθένεια έκανε μεταστάσεις σε όλο μου το σώμα και κάπου ήρθε να τρυπώσει και ο καρκίνος για τον οποίο έγραψα. «She is for cancer as it tries to claim your soul». Το «C» είναι για τον καρκίνο, ο οποίος προσπαθεί να σου πάρει την ψυχή. «A is for agony with all the pain you». Το «α» είναι για την αγωνία του πόνου. «Knee is for night sweats with all the frightening therapies». Λέει το «νι» είναι για τις νυχτερινές εφιδρώσεις με όλες τις φοβιστικές θεραπείες. «C» is for a cure for our young persons, innocent and sweet. Λέει το «C» είναι για μια θεραπεία που θέλουμε για τους νεαρούς ανθρώπους που είναι αθώοι και γλυκείς και όμως υποφέρουν από τον καρκίνο. «E» is for enough of this, we fight to release its hold. Το «είναι», το «E» στη λέξη cancer, καρκίνος, είναι για το ότι αρκετά, έχουμε πάρει αρκετά από αυτό. «R» is for remission, our complete and ultimate goal must control. Το «R» είναι για την επαναφορά του καρκίνου και ο απόλυτος στόχος είναι να ελέγξουμε την επαναφορά του καρκίνου. «Η παρούσα κατάστασή μου με τις ασθένειες όπως εγώ τις αντιλαμβάνομαι. Μεταβαλλόμενη αυξημένη ενδοκράνια επέρταση, χρόνια εγκεφαλίτιδα, μεταβαλλόμενος όγκος γλίωμα στο κεφάλι, είναι ένα είδος όγκου το γλίωμα, 4 όγκοι στην κοιλιά και πολλά άλλα. Πονάω φρικτά στο κεφάλι μου εξαιτίας της μεταβαλλόμενης ενδοκράνειας υπέρτασης και του γλιώματος, του όγκου δηλαδή. Στους 4 όγκους στην κοιλιά δεν πρόλαβαν ούτε να κάνω βιοψίες. Τι άλλο να σου πω, ο σακατεμένος πλέον εγκέφαλος μου δίνει εντολές για λάθος λειτουργίες σώματος. Παθαίνω, λέει, σχεδόν καθημερινά ανακοπή καρδιάς, παίρνω συνεχώς μορφίνη αλλά και πολλά άλλα φάρμακα. Πώς το αντιμετωπίζεις καθημερινά? Προσπαθώ όσο και αν πονώ φρικτά να χαμογελάω πάντοτε. Τα καθημερινά θέλω εδώ και 3 χρόνια δεν πραγματοποιούνται σχεδόν καθόλου. Για να αντέχω και να ζω με αυτούς τους φρικτούς πόνους, όπως και να παραμένω ζωντανή, μου χορήγησα μορφήνη σε καθημερινή βάση και πολλά άλλα ακόμη φάρμακα επιβίωσης. Δίπλα μου είναι πάντοτε η οικογένειά μου, η μαμά μου που τη λατρεύω, τα 2 μου αδέρφια, οι παππούδες μου, όπως και επίσης οι φίλοι μου που γνωριζόμαστε εδώ και πολύ καιρό. Δυστυχώς κάποιοι ζουν μακριά και ακόμη πιο λυπητερό είναι πως 2 αγαπημένα μου άτομα έχω φύγει από τη ζωή. Η Άντρια και ο Γιώργης ήταν απολύτως δικοί μου. Στο βιβλίο γράφει για αυτούς τους φίλους της, οι οποίοι πέθαναν από την ασθένεια, από ασθένεια. Οι γιατροί μου είναι φίλοι μου, πάνω απ' όλα είναι άνθρωποι και μετά γιατροί. Αυτό πιστεύω ότι τα λέει όλα. Οι συνήθειές μου είναι να γράφω ό,τι σκέφτομαι, να σχεδιάζω. Φυσικά δεν μπορώ πάντοτε να τα κάνω αυτά. Τι σου αρέσει να κάνεις? Μου αρέσει να αποτυπώνω τη φύση σε φωτογραφία και έπειτα να μετατρέπω κάθε φωτογραφία σε ποίηματα ζωής, είτε δικά μου βιώματα, αποτυπώνοντας τα σε έναν καμβά ζωγραφικής, είτε γράφοντας τα πάνω σε μια λευκή κόλλα. Λατρεύω και τον κινηματογράφο. Τι σε θλίβει? Η κοινωνία και η διαφορία της. Τι σου δίνει χαρά? Μια αγκαλιά, ένα χαμόγελο και ένα φιλί από τα λατρεμένα μου πρόσωπα. Τι είναι ευτυχία? Ένα ηλιοβασίλεμα, μια πανσέλινος, ένα χαμόγελο και μια ανάσα ελευθερίας χωρίς την υποστήριξη οξυγόνου. Τι είναι δυστυχία? Ακούω τους νέους διαρκώς να μιλούν για ανεργία και να αναρωτιούνται τι να κάνουν. Νομίζω ότι πιο ορθό είναι να αναζητούν το μεροκάματο. Σήμερα δεν μπορείς να επιλέξεις τη δουλειά σου, γι' αυτό δεν δέχομαι κλάψα και μιζέρια. Πρέπει να δουλέψουμε και να διεκδικήσουμε. Δεν θα μας χαρίσει κανείς τίποτα, ας είναι μηδαμινή η αμοιβή μας. Αυτές είναι απαντήσεις της Μαρίας Νεφέλης σε μια συνέντευξη που τις είχαν πάρει πριν 6 χρόνια. Πάω τώρα στη σελίδα 57, σε ένα αλλιώτικο ταγκό της ψυχής μου, My Dance Ballad with Cancer, χορεύοντας με τον καρκίνο. Πάντοτε ήξερα να χορεύω ταγκό όποιο ρυθμό και αν μου έδινε. Ακόμη και τώρα μπορώ να χορέψω με το ρυθμό που μου δίνουν κάθε φορά. Ήξερα και ξέρω τα βήματα. Ο χορός αυτός είναι αυθεντικός και μοιάζει με τη ζωή. Αντικατοπτρίζει το πάθος για αυτή. Από τα παιδικά μου χρόνια είμαι ερωτευμένη με τη ζωή και τους ανθρώπους. Αληθινή με όλους, ακόμη και με εκείνους που με πονούν. Έχει αυτή την πολύ ωραία φωτογραφία η Μαρία Νεφελίδη. Ερωτευμένη με τον έρωτα, αληθινή, αισιόδοξη, φωτεινή, οραματίστρια με τη ζωή. Δοτική, θετική, διατηρώ πάντοτε τον παλμό της ζωής. Ξυπνώ κάθε πρωί με τις αχτίνες του ήλιου στην καρδιά, αφού δεν μπορώ να τις νιώσω τόσο ζεστά στο σώμα όσο στην καρδιά. Δεν έμαθα να γκρινιάζω ποτέ και για τίποτα, ακόμη και όταν πονώ φρικτά. Σίγουρα λυγίζω, κάθε μέρα όμως λέω, δόξα τω Θεώ και σήμερα είμαι εδώ και ανασένω και πονάω.
Ναι, όσο τρελό και σου ακούγεται, φίλε μου, έτσι αισθάνομαι. Κατάφερα μάλιστα να βοηθήσω με τον τρόπο μου και άλλους ανθρώπους που είχαν προβλήματα υγείας. Είμαι ευτυχισμένη, αναγνώστη μου, όσο περίεργο και αν ακούγεται αυτό. Είναι η αλήθεια μου όμως αυτή και την καταθέτω σήμερα εδώ. Όλα τα δύσκολα τα αντιμετωπίζω με αγάπη. Ναι, με αγάπη. Εκεί είναι το μυστικό. Στη σελίδα 143, όχι λέει. Έρχονται μέρες που είναι γκρίζες. Δεν ξέρεις προς τα που δραπέτευσε ο ήλιος για να τον αναζητήσεις. Κοιτάζεις από τις κουρτίνες του παραθύρου και διαπιστώνεις πως ο ήλιος είναι εκεί, αμετάβλητος. Όλα βρίσκονται στη θέση τους. Συνειδητοποιείς πως το πλάκωμα που νιώθεις προέρχεται από την καρδιά που ζορίζεται να ανταπεξέλθει, όχι στις απαιτήσεις του σώματος, αλλά στους πολύπλοκους διαδρόμους της ψυχής. Τότε νιώθεις περισσότερο αποχαμένος, χειρότερα από κατατρεγμένος, βαθύτερα από απελπισμένος. Πάντοτε κάτι διαφορετικό από όσα απαιτούν οι περιστάσεις. Λίγες σκέψεις, λίγα λόγια του αέρα, ένα βλέμμα στο πουθενά. Η νύχτα κοντεύει να αγγίξει τη μέρα και ο νους μου ακόμη πλανιέται και ένα δάκρυ κυλά και χάνεται. Είναι για σένα που δεν έχω γνωρίσει ακόμη, σε σένα την ίδια τη ζωή που φοβάμαι, αλλά ταυτόχρονα σ' αγαπώ. Ξέρω τη μορφή σου, αλλά δεν ξέρω πώς να σε αντιμετωπίσω. Λίγες σκέψεις, λίγα λόγια του αέρα, τα θέλω. Η νύχτα κοντεύει να αγγίξει τη μέρα, μα εδώ που είμαι δεν με ακούει κανείς. Είναι τα ξεχασμένα όνειρα μιας ζωής που δεν τα θυμάμαι πια. Οι ρημαγμένες ελπίδες και απέραντη ερημιά. Σκόρπια χαμόγελα, δάκρυα πόνου, μάταια λόγια χαμένου χρόνου, ένας κόσμος παγίδα και η ζωή μου μια καταιγίδα. Γράφει πάρα πολύ ωραία η Μαρία Νεφέλη. Μπράβο Μαρία, μου γράφεις πολύ ωραία η Μαρία Νεφέλη. Μαύρο σκοτάδι δίχως μια χτίδα για να φωτίσει κάπως, κανένας λόγος για να υπάρχω. Ξέρω πως αν φύγω δεν θα ξανάρθω. Λέω στη ψυχή μου, άκου τη σιωπή και μη μιλάς. Είναι η φωνή της ψυχής σου, η κραυγή της καρδιάς. Ο εκφαντικός ήχος της συνήθως τρελαίνει. Η ηχό της σιωπής σου παίρνει τα λογικά. Άκου τη σιωπή πόσα πολλά σου λέει. Σέρνει μαζί της το παρελθόν και κλαίει. Περνά από παλιά μονοπάτια ποτισμένα με δάκρυ που έχει κρύψει βαθιά μέσα σου. Άκου τη σιωπή πόσο φλίαρη είναι, μιλάς σταμάτητα, είναι ο καθρέφτης σου. Αφού γράσου την και θα ακούσεις τον απόϊχο της ζωής, το απόσταγμα της αλήθειας, τον αντίλαλο της σιωπής. Άκουσε τη σιωπή και μη μιλάς. Είναι οι φλίαρες αναμνήσεις αυτές για σένα ψυχή μου. Είναι φλίαρες οι αναμνήσεις αυτές για σένα ψυχή μου. Κάθε νότα και δάκρυ είναι πονεμένος ήχος της σιωπής. Είναι δικός της ο στίχος, γι' αυτό άκου την απόλυτη μοναξιά που μοιάζει με σιγή κάφου, τάφου, σαν να ακουμπάς παγωμένο μάρμαρο. Άκουσε τη σιωπή, αφού γράσου την προσεκτικά και θα ακούσεις τη φωνή της ψυχής σου, ψυχή μου. Η μιλαλιά του, εγώ σου, ψυχή μου. Άκουσε λοιπόν και σώπασε καρδιά μου. Είναι όλα αυτά πολύ ωραία κείμενα που έχει γράψει η Μαρία Νεφέλη, τα οποία είναι με φωτογραφίες πλαισιωμένα, τις οποίες βγάζει η ίδια η Μαρία Νεφέλη. Διαβάζω εδώ τώρα στη σελίδα 238 με τον τίτλο «Εκτίμηση». Δεν χρειάζεται να περιμένουμε να συμβούν τραγικά γεγονότα που δεν μπορούν να αλλάξουν για να συνειδητοποιήσουμε πόσο εφήμερα είναι όλα. Ζήσε κάθε στιγμή σαν να ήταν η τελευταία. Μη δίνεις σημασία σε ασήμαντα πράγματα, σε ασήμαντους ανθρώπους. Εκτίμησε ό,τι έχεις. Τίποτα δεν είναι δεδομένο, ούτε καν η ζωή μας. Καλό ταξίδι στον κόσμο μου, λέει η Μαρία Νεφέλη. Αξιοπρέπεια, στη σελίδα 239. Η αξιοπρέπεια ίσως έχει ως συνέπεια πολλές ήττες, χαμένες μάχηθες από τα λάθη, το θράσος, την ευτέλεια, την κάθε βλακεία και την ίντριγκα. Όμως αυτό δεν έχει καμιά σημασία, γιατί η αξιοπρέπεια στέκεται στο πιο ψηλό βουνό, ανώτερη από ήττες και νίκες, αξιοπρεπέστατη η ίδια αξιοπρέπεια. Ίσως να έχει λίγο μοναχική πορεία, αλλά δεν συμβιβάζεται και αυτό λέει τα πάντα. Σήκωσε ψηλά τα μάτια, κατέβασε τον εγωισμό σου και τότε όλα θα γίνουν καλύτερα. Και αν όχι γύρω σου, θα γίνουν καλύτερα στον εσωτερικό σου κόσμο. Άλλοτε αυτό έχει αξία σε τούτη τη ζωή. Ο καθένας μας να παίρνει τη δικιά του ζωή στα χέρια του και να τη ζει στο μεδούλι της. Ακόμα και αν αυτό σημαίνει πόνος. Βέβαια αυτό δεν μας κρατά απόμακρο στην κάθε βοήθεια που μας ζητά ο συνανθρωπός μας. Εμένα τουλάχιστον δεν με κρατά απόμακρη για να δώσω βοήθεια όπου χρειάζεται και ας πέσω έξω. Καλύτερα να δίνεις παρά να λαμβάνεις. Εσύ θα πάρεις περισσότερες ευλογίες με το να δώσεις έτσι κι αλλιώς. Η συμβουλή μου λέει στη σελίδα 267 η Μαρία Νεφέλη. Αγαπητέ μου αναγνώστη, μάλλον έχεις κουραστεί να διαβάζεις τις αλήθειες μου. Όντως το βιβλίο αυτό είναι οι αλήθειες της Μαρίας Νεφέλης.
ολόκληρο αυτό το βιβλίο, «Τανγκό με τον καρκίνο». Και τους δικούς μου παραλληλισμούς. Έφτασε η ώρα να σου δώσω μια συμβουλή με αληθινή αγάπη και πίστεψέ με, αυτή η συμβουλή είναι πολύ απλή και μικρή, αλλά η πιο σημαντική για τη ζωή μου, για τη δικιά σου, για τη ζωή όλων μας δηλαδή. Δεν είπα τίποτα ψεύτικο, ούτε κάτι που δεν βίωσα ίδια, οπότε πράξε με τη λογική και τη σοφία σου. Η συμβουλή μου είναι ότι όταν κάτι πάει άσχημα, ακόμη και όταν όλα πάνε στραβά, η ψυχολογία μας χρειάζεται ένα λαμπρό εγκάρδιο χαμόγελο, που πάντοτε χαλαρώνει την ατμόσφαιρα και μειώνει το άγχος. Άλλωστε, το χαμόγελο, μην ξεχνάς, εκτός που κάνει τους άλλους να ανησυχούν, μοιάζει με το χασμουριτό και είναι μεταδοτικό. Η ζωή δεν είναι όπως θα έπρεπε να είναι, αλλά είναι όπως είναι. Ο τρόπος που την αντιμετωπίζεις κάνει τη διαφορά. Και σε αυτό το βιβλίο η Μαρία Νεφέλη έχει, εκτός από τις υπέροχες φωτογραφίες της, είπαμε, στη σελίδα 299, τι ζητάω. Να τη ζητώ, βρε ζωή μου, να γίνω ένα μικρό φυλαχτό, χωρίς χρώματα, χωρίς πέτρες, όχι χρυσό πάνω σου, όχι χρυσό, πάνω σου να κρεμαστώ. Να με φοράς στο σώμα της καρδιάς σου και να ταξιδεύω στους κόσμους σου. Να μην μιλώ, να μην δακρύζω, ούτε να γελώ. Να βλέπω μόνο τι θωρούν τα μάτια σου. Έτσι να καταλάβω κι εγώ πώς κοιτάζουν οι υγιείς άνθρωποι μας τους ασθενείς. Εδώ έχει ένα εγχειρίδιο για σπάνιες και επώδυνες ανίατες ασθένειες. Μην είναι δυνατός, γράφει η Μαρία Νεφέλη. Και στη σελίδα 331, ένα θαύμα. Η ιστορία της Μαρίας Νεφέλης, η οποία παρόλα τα θέματα που αντιμετωπίζει, παρόλες τις δυσκολίες της, ήρθε η ζωή και της έφερε τον έρωτα και την αγάπη. Βρίσκομαι πλέον στα 35 μου και σύντομα 36 έτη και πλέον όχι πια μόνη μου, αλλά δίπλα μου στο καθημερινό μου ξύπνημα βρίσκεται ένας υπέροχος μοναδικός άνθρωπος που ονομάζεται Γιώργος. Ο Γιώργος είναι ο σύζυγός μου και εκείνος όμως παλεύει για τη ζωή του καθημερινά με τη μια ασθένεια γκράβης και όχι μόνο. Και οι δυο μας παλεύουμε με όπλα την πίστη μας στο Θεό, τη μοναδική αγάπη μας και τη δική μας πίστη μεταξύ μας. Προχωράμε αγκαλιασμένοι σε αυτή τη ζωή, για πάντα μαζί, ποτέ λυγισμένοι, με τσακισμένα τα φτερά μας, πότε γονατιστοί και τσαλακωμένοι από τους πόνους μας και τις απίστευτες ταλαιπωρίες μας, αλλά πάντα με σύμμαχο μας το πάντα μαζί. Και λέει εδώ την ιστορία της τα τελευταία 6 χρόνια, από την πρώτη έκδοση του βιβλίου μέχρι τη δεύτερη. Είναι ένα πολύ ωραίο βιβλίο αυτό, πολύ αισθαντικό βιβλίο, που το έχει γράψει μια κοπέλα 36 ετών, η οποία νομίζω έχει τη ζωντάνια σαν να ήταν 16 ετών. Η Μαρία Νεφέλη, κυπριακής καταγωγής, γεννήθηκε στη Λευκοσία στις 13 Ιουλίου του 1985. Γεννήθηκε με μεγάλα μάτια σε χρώμα βαθύ μπλε της θάλασσας που άλλαξαν και έγιναν σκούρο καστανό. Είναι γύρω από το τεράστια μάτια της υπάρχει το μπλε της ηρίδας, ο σκούρος κύκλος που τα βοηθάει να ξαναγίνονται μπλε με το αρχικό τους χρώμα. Όταν την κοιτάξεις, τα μάτια χάνεσαι. Είναι πτυχιούχος με βραβεία και μεταπτυχιακό. Πρώτο πτυχίο Arts and Social Science Behaviorism in Major Psychology, τέχνες και κοινωνικός behaviorismός, ψυχολογία. Δεύτερο πτυχίο Arts and Psychology, καλές τέχνες και ψυχολογία και μεταπτυχιακό στην ειδική ενιαία εκπαίδευση. Και εδώ στην προτελευταία σελίδα του βιβλίου βρίσκονται η σύνδεση με τα social media της Νεφέλης, τα οποία θα τα βάλω και στην περιγραφή του βίντεο για όσους θέλετε να ακολουθήσετε στο Instagram, στο Facebook κτλ. Μαρία Νεφέλη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που μου έχει στείλει το βιβλίο σου. Ζήτησα στη Μαρία Νεφέλη να μου το στείλει και μου το έστειλε με το ταχυδρομείο. Έχω διαβάσει το μεγαλύτερο μέρος του βιβλίου. Έχεις μία πολύ όμορφη, αισιόδοξη, αισθαντική, ανθρώπινη, συναισθηματική γραφή, νεανική και φρέσκια. Και θεωρώ ότι το βιβλίο σου μπορεί να είναι χρήσιμο και σε ανθρώπους που επίσης αντιμετωπίζουν θέματα υγείας που τους ταλαιπωρούν, αλλά και σε ανθρώπους υγιείς οι οποίοι θέλουν να ταξιδέψουν στον κόσμο σου.
Αυτό είναι το βιβλίο της Μαρίας Νεφέλης Ναθαναήλ, «Ταγκό με τον καρκίνο», το οποίο έλαβα σήμερα και είμαι πολύ χαρούμενη.